Ράπτε λούπες γράφουμε. Σουβλάκι απόψε τρώω έξω από του Μίτσου το καπηλιό με πατάτα γύρω χοιρινό και για επιδόρπιο ένα παγωτό με φιστίκι, βανίλια ή πουντούκι για να γίνω κι εγώ ένα ντούκι. Άσε φίλε κατάλαβα τι θες αλλά δεν σου δίνω γιατί σένα σκεφτές. Ρε φίλε σουβλάκι είναι αυτό γιατί είναι τόσο βρωμερό. Μάλλον θα προέρχεται από καμιά καντίνα και ξέρεις εκεί ζουν μυρμήγκια. Σουβλάκι προϊόν ελληνικό το οποίο φέρνει κάθε μέρα πανικό. Το τρως όποτε γουστάρεις γι' αυτό τρέχα να το πάρεις. Βάλε μέσα ό,τι θες, κοτόπουλο, ντομάτα και πατάτα και μπάπι χοιρινό. Φίλε είναι τόσο φοβερό. Άμα δοκιμάσεις σουβλάκι μαγιονέζα θα πάρεις δώρο μια φριτέζα. Σουβλάκι έτρωγε και Θεμιστοκλής, Αρχιμίδης και Αριστίδης, ακόμα και αλχημιστής. Όχι φίλε δεν σου κάνω πλάκα, άμα είναι φτύσε με στη μάπα. Τώρα που χόρτασα θα πιω κάνα χυμό με φρούτα του δάσους ή ένα ψυκτικό. Sprite ή Coca-Cola αλλά πρώτα ξεκόλα. Ξεκόλα είναι απλά ένα φαγητό, δεν είναι κάτι σπουδαίο ή σατανικό. Πρέπει να σου πω ότι γράφω αυτό το τραγούδι με μια πένα. Δεν θέλω να γεμίσω τα χέρια μου με αίμα. Φοβάμαι να χρησιμοποιήσω στυλό ή μολύβι γιατί μπορεί να πριστεί το δεξί μου το αρχίδι. Γύρω από γάτα, γύρω από σκύλο, γύρω από γελάδα και γύρω από λύκο. Ό,τι θες εδώ πέρα θα το βρεις. Εμείς δεν κάνουμε διακρίσεις και κανένας μας δεν είναι να ζεστείς. Θα πω σε πτήσεις σε κανένα δεν με εξηγήσεις. Σουβλάκι απόψε τρώω, γι' αυτό σ' αποχαιρετώ. Ήρθε η ώρα να κάνω εμετό από την πολύ βρωμιά που σήμερα έχω φάει. Σουβλάκι μαγιονέζα αν ξέρετε δεν βασάει.